Καπουτσίνο δεν έχεις πιει ποτέ? Όχι. Έλα, πιέσαι. Μυρίζει πολύ ωραία. Καλό. Σαν σαπουνάδα είναι. Τι είναι αυτό? Κάποιος ξέχασε το κινητό του. Ναι. Μη μου πείτε ότι βρήκατε εσείς το κινητό μου. Ναι, μόλις τώρα εδώ στο καφέ. Το ξέχασα δίπλα στην καρέκλα. Ναι, και εγώ δεν το είχα δει. Τέλεια, με σώζετε. Είναι και καινούριο. Πολύ χαίρομαι που σας σώζω, Δεσποινής. Θα είστε εκεί να περάσουμε να το πάρω? Ναι, φυσικά, θα σας περιμένω. Ωραία, έρχομαι. Το βρήκε ένας πολύ εντάξει τύπος. Πάμε. Λοιπόν, εμείς σας περιμένουμε στη λέσχη, εκεί. Μια κοπέλα ξέχασε το κινητό της. Έλα, φάει το γλυκό σου. Το ταξίδι αυτό που θα πάμε αγκαλιά